Action! Καλησπέρα παιδιά, σήμερα έχουμε Contest Prep Vlog ημέρα 42. Πάω να πάρω τη Χριστίνα και πάμε για προπόνηση. Σήμερα έχω στίφος πλάτη. Λοιπόν, ήρθε και το βιβλίο μου από την Αμερική. Είναι αυτό εδώ. Το συγκεκριμένο βιβλίο το ψάχνα για καιρό στην Ελλάδα και τότε το έβρισκα. Καλά, σε ελληνική μετάφραση δεν υπάρχει καν. Κατάφερα όμως και το βρήκα στην Αμερική. Και επειδή η γιαγιά μου έρχονταν από την Αμερική, της είπα να το πάρει. Μου κόστισε το συγκεκριμένο βιβλίο 2,50 γιατί είναι hardcover και είναι καινούριο. Το συγκεκριμένο βιβλίο είναι διατροφή στον αθλητισμό. Τώρα, όσοι με ρωτάτε γενικότερα για τα βιβλία και τα λοιπά, ποιο βιβλίο και ποιο βιβλίο, το συγκεκριμένο βιβλίο θεωρώ πως είναι πιο πολύ για τους προχωρημένους που ήδη γνωρίζουν από διαιτολογία, γιατί αυτή έχει να κάνει με αθλητική διαιτολογία, έτσι. Δηλαδή, το τι πρέπει να λαμβάνουν οι αθλητές πριν την προπόνηση, τι πρέπει να τρώνε, γέμισμα, το ένα και το άλλο. Πρέπει να γνωρίζεις από διαιτολογία για να μπορέσεις να το καταλάβεις, και εννοείται πως πρέπει να γνωρίζεις και από αγγλικά για να μπορέσεις να το καταλάβεις, γιατί είναι στα αγγλικά. Είναι η τρίτη έκδοση. Το ήθελα πάρα πολύ καιρό αυτό το βιβλίο και επιτέλους το πήρα. Γενικά τέτοια βιβλία μου αρέσουν, γιατί όλο και κάτι θα διαβάσει το οποίο είτε δεν το γνώριζες, είτε θα κάνει ένα flashback, θα ξαναθυμηθείς που το έχεις διαβάσει πολύ παλιότερα από κάπου αλλού, και γενικότερα μου τραβάνε πάρα πολύ ενδιαφέρον και θεωρώ πως είναι μια καλή επένδυση, έτσι. Τώρα, σε καμία περίπτωση εννοείται κάποιος που απλά θέλει να κοιτάξει λίγο να βελτιώσει τη διατροφή του ή να μάθει κάτι, δεν είναι λύση αυτό το βιβλίο, γιατί πολύ απλά δεν θα καταλάβετε τα βασικότερα. Αυτά που θα διαβάζετε δεν θα τα καταλαβαίνετε, γιατί πρέπει να έχετε τις βασικές γνώσεις. Αυτά, αλλά θα δούμε τώρα. Θα διαβάσω λογικά το Σαββατοκύριακο, γιατί μέχρι στιγμής δεν έχω βρει χρόνο. Ούτε καν να το άνοιξα λίγο, έτσι απλά να το περίληψη τι περιέχει μέσα. 700 σελίδες είναι. Αυτά. Λοιπόν, είμαι λίγο κρυωμένος, αλλά δεν έχω συνάχη ή πυρετό ή οτιδήποτε. Το νιώθω επειδή νιώθω λίγο περίεργα στο λαιμό και έτσι λίγο στα μάτια, σαν αυτό το κρυολόγημα που νιώθεις την πρώτη μέρα. Κάπως έτσι νιώθω από χθες. Οπότε η προπόνηση θα γίνει κανονικά, δεν αλλάζει κάτι. Απλά όταν θα γυρίσω στο σπίτι θα ξανακουμπώσω άλλη μια χιλιάρα βιταμίνη C. Θα φτιάξω σαγάκι να πιω, με την ελπίδα ότι αύριο θα είμαι καλύτερα, έτσι. Γιατί όσο είσαι σε χαμηλό ποσοστό του λίπους, και ειδικά σε δίαιτα και όλας, είναι πολύ πιο εύκολο να αρρωστήσεις, κρυώσεις κτλ. Λοιπόν, έχω να διαβάσω τις ερωτήσεις σας που μου έχετε αφήσει από τα δύο τελευταία vlogs. Οπότε σήμερα θα δούμε τι έχετε αφήσει. Θα τα διαβάσω και θα σας τα απαντήσω. Τώρα που έχω ετοιμάσει το pre-workout, επειδή βαριόμουν να κάτσω, βιαζόμουν, και επειδή βαριόμουν να κάτσω να φτιάξω δύο διαφορετικά όπως το κάνω συνήθως, έκατσα και πέταξα στο ίδιο νερό Dorian Yates γεύση καρπούζι με το Contest Pump του Kevin Levrone με γεύση ανανά, όχι, με γεύση μάγκο λεμόνι. Πιστεύω πως θα είναι αηδία σκέτη. Ελπίζω να μην πεθάνω, αλλά θα την πιω, δεν βαριέσαι. Λοιπόν, έχουμε από το Κώστα. Νίκο, θα μας δείξεις ένα full day. Λογικά αναφέρεσαι σε full day of eating και τα λοιπά, έτσι, όπως κάνουν μερικοί που σηκώνονται, ξυπνάνε πρωί, φτιάχνουν πρωινό και όλα αυτά. Κοίτα, να είμαι ειλικρινής,
θα το ήθελα πάρα πολύ, αλλά δεν ξέρω αν θα το κάνω. Γιατί τώρα στο prep δεν έχω όρεξη. Μπέσα όμως. Δηλαδή, να είμαι ειλικρινής, να τα λέμε έτσι όπως είναι τα πράγματα. Δεν έχω διάθεση. Με το ζόρι κάνω vlogs. Δηλαδή, με το ζόρι κουβαλάω πλέον εξοπλισμό για να τραβήξω, αλλά το θέλω. Δηλαδή, θέλω να κάνω το vlog. Δεν το κάνω σαν αγαρία, αλλά ναι, τα επίπεδα ενέργειας όμως είναι low. Οπότε, όπως και το body fat. Αλλά το να ξυπνήσω από πρωί που ξέρεις, ξυπνάω και δεν θέλω να ακούσω δίπλα, δεν θέλω να μιλήσω σε κανέναν, να ξεκινήσω να τραβάω vlogs, θα λέω ότι να ξέρω. Με κάποια πιθανότητα θα πω. Θα δούμε, μπορεί να το κάνω. Πρέπει να έχει και καμιά μέρα η Χριστίνα ρεπό για να με τραβήξει, γιατί αλλιώς δεν νομίζω να γίνει κάτι τέτοιο. Οπότε θα δούμε, θα προσπαθήσω να κάνω έστω μια μέρα full day, έτσι ώστε να βλέπετε τα γεύματα που τρώω, τι κάνω κτλ. Αλλά για να σας το περιγράψω ουσιαστικά όλη τη διαδικασία, για όσους έχετε απορία, είναι ξυπνάω το πρωί, το πρώτο πράγμα που κάνω είναι πίνω νεράκι, πλένομαι και κατευθείαν να κάτσω να ετοιμάσω τα γεύματά μου, το πρωινό μου. Δεν θέλω να ακούσω, να δω τίποτα. Το πρώτο πράγμα είναι το πρωινό, όπου είναι 320 γραμμάρια ασπράντι όπως το είχα πει, είναι 30 γραμμάρια βρώμη, λίγα blueberries, raspberries και μισό κουτάλι φυστικό βούτυρο. Αυτό είναι το πρωινό μου, κάθομαι στο υπολογιστή, το τρώω όσο είτε βλέπω meal plans των πελατών αν έχω κάποιες αλλαγές, είτε βλέπω YouTube, τα comments σας αν μου έχετε αφήσει κτλ. Αυτό μετά. Να δω αν πρέπει να ετοιμάσω κάποια γεύματα ή όχι, για αν έχω να πάω π.χ. τη Χριστίνα στη δουλειά κτλ. Αυτά. Δηλαδή και μετά πάλι γεύμα, ανάλογα τη δουλειά θα έχω, αν θα έχω personal κτλ. Δεν είναι όλες οι μέρες ίδιες, αλλά ό,τι αφορά τα γεύματα κτλ. It's the same fucking thing, day in, day out. Δεν αλλάζει καθόλου τίποτα, έτσι. Ίδια γεύματα, προπόνηση. Το prep είναι βαρετό. Είναι βαρετό από το κομμάτι το τι πρέπει να κάνεις. Αλλά δεν είναι βαρετό από το κομμάτι ότι ξυπνάς το πρωί, λες πάω να δω πως είμαι. Κοιτιέσαι στο καθρέφτη και είσαι σε μια μέρα άλλος άνθρωπος. Δηλαδή έχεις βγάλει νέες μυϊκές ίνες και νέες φλέβες που δεν είχες χθες. Τώρα θα μου πεις σε μια μέρα πώς γίνεται. Όταν είσαι low body fat ήδη και πας λίγο πιο low, γίνεται. Τώρα όταν είσαι soft και fluffy, εντάξει, δεν μπορείς να διακρίνεις τόσο εύκολα τις αλλαγές. Όταν είσαι όμως ήδη αρκετά χαμηλά, είναι πιο εύκολο να διακρίνεις τις αλλαγές και να καταλάβεις ότι πόπα, κάτι άλλαξε σήμερα. Είμαι τέλειος διαφορετικός, ξέρω. Πάμε στην ερώτηση του Άρη. Τις ημέρες που κινείσαι παραπάνω και έχεις την γυμναστική, τρως και περισσότερο επειδή έχεις μεγαλύτερες καύσεις. Έχει αυτό μια λογική που λες εσύ, αλλά όχι. Εγώ τις μέρες που ξεκουράζομαι τρώω παραπάνω. Θα μου πεις εσύ γιατί τώρα? Γιατί είναι η μέρα που ξεκουράζει το σώμα και φέρει να αναρρώσει. Οπότε χρειάζομαι παραπάνω ενέργεια και χρειάζομαι παραπάνω φαγητό γι' αυτό. Να γεμίσουν οι αποθήκες γλυκογόνου για να είναι έτοιμες. Οπότε εγώ τουλάχιστον το cheat, όταν είμαι σε off season, το cheat meal ή high carb day το έχω τις μέρες που έχω off προπόνηση. Έτσι το έχω εγώ και για μένα και στους πελάτες μου και δουλεύει τέλεια και θεωρώ πως αυτό είναι το σωστό. Και όχι τις μέρες που έχω λίγο παραπάνω καύσεις. Εντάξει, έχεις λίγο παραπάνω καύσεις, θα έχεις και παραπάνω καύσεις λίπους. It's okay. Δηλαδή, αν διατηρήσεις την πρόσληψη πρωτεΐνης σταθερή, δεν θα μειώσει την πρόσληψη πρωτεΐνης που λέει ο λόγος, δεν πρόκειται να έχεις μυϊκή απώλεια. Τώρα, 20-50 γραμμάρια carbs πάνω κάτω ή λίπη δηλαδή, δεν θα αλλάξει κάτι ιδιαίτερα για μια μέρα.
ok. Αν θέλεις όμως και νιώθεις ότι για να βγει η προπόνηση πρέπει να έχεις high carb day, γιατί αλλιώς ξέρεις δεν θα βγει γιατί είχες και δουλειά πριν κτλ. Ναι, κάνε high carb day την μέρα ποδιών, πλάτης, whatever, για να βγει η προπόνηση. Γιατί αλλιώς λογικό είναι με low carb day να μην βγαίνει. Έχω από το Gym Crash 2-3 λεπτά ένα set διάλειμμα θεωρείται ok για ένα αρχάριο ασκούμενο όταν φτάνει 1-2 επανάληψεις πριν την αποτυχία. Ένας αρχάριος δεν χρειάζεται κατευθείαν να ξεκινήσει να φτάνει μέχρι την αποτυχία. Ξέρετε και από το αρχάριο. Τώρα μιλάμε για. Τώρα ξεκίνησε προπόνηση. Έτσι. Τώρα, άμα κάνεις κάνα χρόνο και είσαι αρχάριος, συνεχίζεις να είσαι αρχάριος, ναι. 2-3 λεπτά είναι ok, αν και θα σου έλεγα και 4 και 5 είναι ok για ένα αρχάριο. Αλλά υπολόγισε εκεί 2 με 5 λεπτά. Νίκ τις μέρες με χαμηλό υδατάνθρακα στην προπόνηση δεν κινδυνεύω με μυϊκό καταβολισμό. Επίσης, αν είσαι σε συγκεκριμένο έλλειμμα 400 θερμίδες, π.χ. υπάρχει διαφορά αν φας πολλούς υδατάνθρακες ή όχι, αφού το έλλειμμα παραμένει σταθερό. Κοίτα, οι υδατάνθρακες είναι 1 γραμμάριο 4 θερμίδες. Πρωτεΐνη είναι 1 γραμμάριο 4 θερμίδες. Τα λίπη όμως είναι 9 θερμίδες στο 1 γραμμάριο. Οπότε, ναι, μεν είναι οι ίδιες θερμίδες η πρωτεΐνη με τους υδατάνθρακες, αλλά είναι διαφορετικά μακροθρεπτικά. Έτσι. Οπότε, αν θέλεις να παραμείνεις σε έλλειμμα, είναι τελείως διαφορετικό αν θα ανεβάσεις υδατάνθρακες ή αν θα ανεβάσεις πρωτεΐνη. Γιατί η πρωτεΐνη δημιουργεί θερμογένεση, δηλαδή βοηθάει στη αύξηση των καύσεων στο σώμα μας λόγω της πέψης. Οι υδατάνθρακες όχι. Οπότε είναι οι ίδιες θερμίδες, αλλά στο τέλος της ημέρας το αποτέλεσμα θα είναι διαφορετικό στο σώμα. Τώρα, άμα κάπου θέλεις να μειώσεις θερμίδες, είναι πιο εύκολο να μειώσεις από λίπη. Έτσι. Και να αυξήσεις από λίπη, άμα θέλεις να αυξήσεις. Αν κατάλαβα σωστά την ερώτηση, έτσι. Και ό,τι αφορά τις μέρες με χαμηλούς υδατάνθρακες, τώρα, το σώμα μας χρειάζεται περίπου 120 γραμμάρια υδατάνθρακων την ημέρα μόνο για να δουλεύει σωστά ο εγκέφαλος και το κεντρικό νευρικό σύστημα. Οτιδήποτε κάτω από αυτό έχει επιπτώσεις σε εγκεφαλική λειτουργία. Εφόσον καλύψουμε 120 γραμμάρια υδατάνθρακων την ημέρα, από εκεί και πέρα είναι έξτρα υδατάνθρακες οι οποίοι είναι για μηχανικό έργο των μειών, έτσι, για τα υπόλοιπα όργανα. Το θέμα είναι το εξής, ότι ναι μεν εμείς όμως μπορούμε να λάβουμε 120 γραμμάρια ή κάτω από 120 γραμμάρια υδατάνθρακες την ημέρα. Μην ξεχνάτε όμως ότι υπάρχει και μυϊκό γλυκογόνο, το οποίο κατά μεγάλη πιθανότητα είναι αρκετά γεμάτο. Εκτός και άμα έχεις έντονες προπονήσεις όπου έχεις παταλήσει όλο το μυϊκό γλυκογόνο σου, είσαι άριος και συνεχίζεις να καταναλώνεις λίγους υδατάνθρακες. Εκεί ναι, υπάρχει θέμα. Τώρα, αν η μύτη σου είναι γεμάτη και κάνεις π.χ. carb cycling, έχεις μερικές μέρες 100 γραμμάρια υδατάνθρακες, 120, αλλά έχεις και μέρες με υψηλούς υδατάνθρακες όπου κάνεις γέμισμα, δηλαδή γεμίζεις τις αποφυγές γλυκογόνου, τότε είσαι ok. Λοιπόν, πάμε να απαντήσουμε και τις ερωτήσεις από το τελευταίο vlog. Να δούμε τι έχετε αφήσει εκεί. Λοιπόν, έχουμε από τον user HZ1 Classic Physique κατηγορία σου. Αρκετοί μου έχουν πει να αλλάξω κατηγορία, να παίξω Classic, μέχρι και ο προπονητής μου. Ετοιμάσου για Classic. Για φέτος δεν με κόβω να παίξω σε Classic, γιατί θέλω χρόνο να μεγαλώσω πόδια, θέλω να βελτιώσω το ποζάρισμά μου, είναι πολλά. Το vacuum, ok. Μπορεί κάποια στιγμή να δώσω ευκαιρία να παίξω κανένα αγώνα Classic Physique, αλλά όχι προς το παρόν, γιατί θέλω να δώσω έμφαση στην κατηγορία μου που είναι Men's Physique και να πάρω κάρτα στην κατηγορία αυτή και μετά βλέπουμε. Έχουμε από τον Άρη Φυρίο Coach tips πως αποφεύγουμε το μυϊκό καταβολισμό στο CAT. Όσο γίνεται π.χ. βοηθάει καζεΐνη πριν τον ύπνο. Εφόσον καλύπτεις τις ανάγκες σου σε πρωτεΐνη σε ημερήσια βάση, δεν πρόκειται να έχεις μυϊκό καταβολισμό. Και εφόσον δεν είσαι μονίμως, ξέρω εγώ, low carb,
Δηλαδή κάνεις, ξέρω, κέτο και τα λοιπά. Okay? Δεν θα έχεις μήκο καταβολισμό. Και να κοιμάσαι και να ξεκουράζεις. Να μην σε αγχώνει αυτό. Δεν υπάρχει λόγος να λάβεις καζεΐνη πριν τον ύπνο κτλ. Απλά φάει ένα γεύμα, μπορείς να φας γιαουρτάκι πριν τον ύπνο, ομελέτα, μοσχάρι, κοτόπουλο. Φάει ένα γεύμα πριν τον ύπνο, ξέρω. Μια ώρα πριν τον ύπνο, μία μισή. Καλησπέρα Νικόλα, είμαι στην Κράμωση και έχω κουραστεί να τρώω ασπράδι, γιαούρτι, πρωτεΐνη και κρατάω χαμηλά τις θερμίδες και υψηλά την πρωτεΐνη. Τι άλλο επιλογές θα μπορούσα να έχω? Και από κάτω, κάποιος του έγραψε στίφος κοτόπουλο, στίφος γαλοπούλα, κότατς, τόνος λαγός. Κοίτα, δεν είναι άσχημες επιλογές που σου έδωσε ο Γιώργος. Θα σου απαντήσω και ως αθλητής σωματικής διάπλασης και ως προπονητής διαιτολόγος. Εκεί, οκ. Ως αθλητής πρώτα. Σε έχει κουράσει. Δεν μας νοιάζει. Το αποτέλεσμα το θες. Συνέχιζε να κάνεις αυτό που πρέπει να κάνεις. Ή αλλιώς έχει πολλές δικαιολογίες. Ότι σε έχει κουράσει το ένα, σε έχει κουράσει το άλλο. We don't care. Βάλε σως, βάλε μπαχαρικά, βάλε σάλτσες. Keep doing what you're doing. Nobody cares. Okay? Μερικές φορές πρέπει να κάνεις αυτό που πρέπει να κάνεις και ξέρεις τι πρέπει να κάνεις για να έχεις το τελικό αποτέλεσμα. That's it. Τώρα, ως διατροφολόγος και ως προπονητής, επειδή δεν είναι όλοι με το ίδιο mindset και το κατανοώ full, μπορείς όντως να αλλάξεις πηγή κρέατος, να βάλεις χοιρινό, να βάλεις ψάρι, να βάλεις στίφος γαλοπούλας, τόνο, μπακαλιάρο, κότατς, whey protein. Τόσες επιλογές υπάρχουν. Άλλαξε πηγή πρωτεΐνης. That's it. Και φας ok. Βάλε μπαχαρικά. Μαγείρεψε τα με διαφορετικό τρόπο. Και φας ok. Όντως. Αυτά. Μετά έχουμε από το Gym Crash πάλι. Χρειάζεται να τρώμε υδατάνθρακες μετά την προπόνηση, ακόμα και low carb day? Έχει σημασία γενικά πότε θα τους φάμε μέσα στην ημέρα? Ναι, low carb day εννοούμε έχουμε λίγους υδατάνθρακες, όχι καθόλου. Έτσι. Γι' αυτό είναι low carb day, όχι non carb day. Έχει σημασία γενικά πότε θα τους φάμε μέσα στην ημέρα. Καλό είναι να τους έχεις μετά την προπόνηση, αναπλήρωση γλυκογόνου. Πριν την προπόνηση, για να μπορέσεις να αποδώσεις, να είναι αποθήκες γλυκογόνου γεμάτες. Και το πρωί για να μειώσει τα επίπεδα κορτιζόλης. Επίσης, τις low carb day μειώνουμε και φρούτα επειδή έχουν carbs. Μειώνεις carbs. Θες να τα μειώσεις από τα φρούτα? Να μην απολαύσεις φρούτα? Έχει καλώς. Θες να τα μειώσεις από ρύζι? Μείωσε τα από τα ρύζι. Από το ρύζι, ξέρω εγώ. Από το μακαρόνι, από το ψωμί, ό,τι έχει. Carbs είναι. Όλα είναι carbs. Δεν είναι υποχρεωτικά να τα μειώσεις από τα φρούτα. Τι έχουν τα φρούτα? Εμένα μου αρέσει τα φρούτα. Αν θα μου έλεγες κόψα από ρύζι ή κάπου αλλού, φάει κόμμα από εκεί και φάει το κανένα φρούτο. Ντα. Ναι, καλησπέρα. Ο 16χρονος είμαι που σου έχω στείλει το physics στο Insta. Ξέρεις πως μου έχουν στείλει χθες physics για να τα κάνω αξιολόγηση. Έχει τουλάχιστον 20 μήνες. Κάνω lean back και είμαι 11%. Πιστεύεις καλή ιδέα να παίξω ένα cut μόνο, να το πάω 10% να κάνω συντήρηση? Για 1% να κάνεις κάτι τώρα, diet, δεν το βρίσκω λογικό και δεν βρίσκω λόγο για να το κάνεις αυτό. Έτσι απλά να κάνεις συντηρήσεις στο 10%. Hell no. Τώρα, από εκεί και πέρα πώς ξέρεις ότι είσαι 11%? Έκανες DEXA ή έκανες καμιά λιπομέτρηση σε κανένα διαιτολογικό κέντρο με αυτές τις ζυγαρίες που δεν μετράνε καλά σωστά? Okay. Τώρα που θα είναι να πάω για να κάνω λιπομέτρηση, θα σας πάω σε κέντρο όπου έχουν, σε μια κλινική όπου έχουν DEXA, να δείτε πώς γίνεται η κανονική λιπομέτρηση. Αλλά ναι, δεν θεωρώ ότι υπάρχει λόγος τώρα να μπει σε αυτή τη διαδικασία να κάνεις δίαιτα για να πέσεις 1% λίπος. Ούτε καν. Πάμε να δοκιμάσουμε να αξιολογήσουμε το pre-workout, το οποίο έχει μέσα γεύση καρπούζι και γεύση μάγκο λεμόνι. Ελπίζω να μην πεθάνω. Ωραίο! What the fuck? Περιμένω να είναι χάλι μαύρο. Weird as fuck.
Παιδιά, καρπούζι με μάγκο και λεμόνι τελικά είναι ωραίο. Δεν ξέρω, κάτι ακυρώθηκε σαν γεύση, κάτι εξαφανίστηκε και έγινε μια νέα γεύση. Weird. That's weird. Ναι, δεν με χάει καθόλου. Δεν έχει άσχημη μυρωδιά, δεν. Ωραίο. Γεια σου αγάπη. Γεια σου αγάπη μου. Τσοκολάτα. Γιατί, με ποιον? Βουδάκα. Τι σου έκανα? Δεν σε πληρώνω λεφτά για να με φωνάζεις. Και ήμουνα σε φάση... Τι του είπες, το διάβολο λες? Εγώ λέω είμαι δάσκαλα, δεν είμαι παπά. Μου λέει 10 φορές σου είπα τα ίδια. Μου λέει δεν πειράζει, να πεις άλλη μια φορά, δεν θα πάθεις κάτι. Ωπα ρε. Λέω είμαι δάσκαλα, δεν είμαι παπαγάλος. Κάτι. Να λέω τα ίδια και τα ίδια. Θέλει να πάω να το πω εγώ μια φορά, για και καλή. Είναι μερική ρε φίλε. Καταρχάς δεν πληρώνει εσένα. Αυτό. Ναι, πληρώνει την... Ήθελα να ανοίξω το στόμα, αλλά λέω... Κατά ένα επίπεδο. Οκ. Μερικοί νομίζουν ότι μπορούν να κάνουν κουμάντο με τα Άμα λεφτά. με πληρώνεις και δεν θες να το... Οκ. Ωραίος ρε, γιατί να μην σταματήσει τη μέση ρε φιλαράκι όταν είναι πράσινο. Μπράβο. Πολύ ωραία. Συγχαρητήρια. Έλληνας Ταρίφας. Και ωραίο, υπέροχο. Μερικές φορές αναρωτιέμαι, οι ταξιδίδες έχουν δίπλωμα οδήγησης ή έτσι απλά ξέρω εγώ πήραν ένα κίτρινο αμάξι και το δικαιώνουν? Μερικοί φαίνονται σαν μην έχουν. Πραγματικά. Λοιπόν, άκου. Ανακάτεψα γεύση καρπούζι pre-workout με γεύση μάγκο. Δεν πίνω pre-workout. Ναι, για μένα σου λέω. Με γεύση μάγκο και λεμόνι. Εσύ δηλαδή σαν πρώτη εικόνα πόσο φαίνεται ότι θα είναι? Ωραία. Καρπούζι με μάγκο και λεμόνι. Όλα μαζί? Ναι. Ωραία. Γιατί? Ωραίο είναι. Είναι όντως ωραίο. Είναι περίεργο. Έχει ακυρωθεί μια γεύση και έχει δημιουργηθεί μια καινούργια. Να μυρίσω. Μυρίζει πεπόνι. Ναι, δεν ξέρω. Έγινε πεπόνι, δεν ξέρω. Ναι, μυρίζει σαν πεπόνι. Ναι. Με καφεϊνή. Ναι. Οπότε αν ανακατέψετε καρπούζι με μάγκο και λεμόνι, έχετε ένα πεπόνι. Τώρα πώς δεν ξέρω. Τελικά τι θα κάνεις, πλάτα και στήθος? Ναι. Αυτό πώς μπορώ. Πρώτα στήθος θα κάνω, μετά θα κάνω πλάτη. Μετά έχω και ποζάρισμα, μετά έχω και κοιλιακούς. Καλημέρα. Κάτι τις 12 η ώρα ελπίζω να τελειώσω και έχω 2 γέμματα. Πρέπει. Εντάξει. Βγαίνει. Δόξα τω Θεώ, έχω 7 εβδομάδες, δεν αγχώνομαι γιατί είμαι ήδη ready. Εγώ όταν είμαι στο σπίτι και δένω καλές καθρέφτες, αγχώνομαι full. Ας πούμε σήμερα που έχω βάλει κόκκινο κολά και φαίνεται καλά τα πόδια μου, οπότε λίγο χαλάρωση. Αλλά κάτι με πήραξε το στομάχι μου και είμαι πολύ φουσκωμένη, δεν ξέρω. Μεριτζάνες. Ναι, και θα λέτε και εμένα είμαι. Συγγνώμη, οι μεριτζάνες με ενοχλούν φουλ. Και αυτά τα μαγειρεμένα λαχανικά μερικές φορές με πρίζουν. Ας τα πάρω. Και το κόκκινο, μπράβο. Και η πεζή είναι ότι να είναι. Δεν κοιτάνε. Τους λένε έχω προτεραιότητα. Όχι, δεν έχεις κόκκινο. Λοιπόν, παιδιά, θα τα πούμε στο γυμναστήριο.
θέλετε ρωτήσει, διάλειμμα έχω ανάμεσα στα σετ. Είναι περίπου 40 δευτερόλεπτα μήνας. Και ανάμεσα στις ασκήσεις περίπου 4 με 5 λεπτά για να το στήσω και να πω κατευθείαν.